Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτισε τη δέησή μου αντιληφθία σου. Εισάκουσον με τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις κρίση μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιον σου πάζον. Ότι κατεδίωξον εχθρός στην ψυχή μου, εταπείνωσεν εις γήν τη ζωή μου. Εκάθισε μεν σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος, και κηδίασεν επ' το πνεύμα μου, εν μία ταράχθη καρδία μου. Εμνείς την ημερών αρχαίων εμελέτησα, εν πάση της έργης σου εν ποιήμασιν το χειρών σου εμελέτων. Διεπέτασα προς έτας χείρας μου, η ψυχή μου ως Γιάννη δρόση. Ταχύ εισάκουσό μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψει το πρόσωπό σου μου και ομοιωθήσω μεν της καταβαίνουσιν εις λάκων. Ακουστόν ποιησό μη το πρωί το ελαιό σου επισή ήλπισα. Γνώρισό μη, Κύριε, οδόν υπορεύσομαι ότι προσέειρα την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προσέ κατέφυγον. Δίδαξό με το ποιήν το θέλημά σου ότι εσύ ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγείς με εν γη ευθεία. Ένε και τον ματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάρξε θλίψεως στην ψυχή μου, και εν το ελαιέ σου εξολοθρεύσεις εχθρούς μου, και απολύεις πάντα τους θλίβοντας στην ψυχή μου, ότι εγώ δούλος ημί. Ναι, Θεός Κύριος και επεφανέν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Εξομολογήστε το Κύριο και επικαλείστε το όνομα των Αγίων αυτού. Θεός Κύριος και επεφανέν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη κυκλωσάρμε και το όνομα του Κυρίου μην αμήν αυτούς. Θεός Κύριος και επεφανέν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Παρακυρίου εγένετο αυτή και εσύ θαυμαστήν οφθαλμής ημών. Θεός Κύριος και επεφανέν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Τη Θεοτόκο εκτενώς νυν προδράμωμεν, αμαρτωλή και ταπεινή και προσπέσομεν, εν μετανία κράζοντες εκ βάτους ψυχής, δεσποινα βοήθησον εφήμις πλαχνιστήσα, σπεύσον απολύμεθα υποπλήθους πνευμάτων, μη αποστρέψει στους δούλους καινούς, σε γαρκέ μόνην ελπίδα και κτήμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, αχλοφόρε Αγίε και ιαματι και παντελεήμων, πρεσβεύε το ελεήμων η Θεόν, ειν απτεσμάτων αφέσιν παράσχει τες ψυχές ημών. Και νικαιάε και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ουσιοπήσομεν ποτέ Θεοτόκε, τα δυναστεία σου λαλήνει ανάξι. Η μοίραση προείστασο πρεσβεύουσα, της ημάς ερίσατο, εκτός σου των κινδύνων, της δε διεφύλαξεν έως νυν ελευθέρους, ουκ αποστόμεν δεσποινα εξού, στους γαρδούλους σώζεις αεί, εκ παντίων δεινών. Ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου, και κατά το πλήθος των νυκτηριμών σου εξάλληψον το ανόμημά μου. Επιπλέον πλύνομαι από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθάρισόν με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώστηκο και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστί διαπαντός. Σήμωνο ήμαρτον και το πορεινόν ενώπιόν σου επιήσα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνεστέσαι. Ιδούγαρ ανομία συνελήφθην και αναμαρτίες εκείσαι με η μύτη μου. Ιδούγαρ αλήθεια ανηγάψα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδηλώσας μη. Ραντείς με ισόπο και καθαριστήσομαι, πλυνείς με και υπέρχιον ελευκανθήσομαι. Ακουτιείς μια αγαλίασιν και εφροσύνην, αγαλιάσονται ως θέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πάσα στα ανομίας μου εξάλληψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός
και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από την προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιο μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδος με την αγαλία σωτηρίου σου και πνεύμα τη γεμονικό στήριξον με. Διδάξω νόμου στα οδούς σου και ασεβείς επί σε επιστρέψει. Ρίσεν εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάσε τη γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένενσή σου. Ό,τι θέλεις εσύ ανέδω κάνω ολοκαυτώματα ούκ ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένων, καρδία συντετριμένων και ταπεινωμένων ο Θεός ούκ εξεδενώσιν. Αγάθινον Κύριε την ευδοκία σου Τσιών και οικοδομηθεί το τατήχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτώματα, τότε αν ίσως επί το θυσιαστήριον σου μόσχους. Η βραδίος εύσασος ήξηραν και την Αιγυπτίαν μοχθηρίαν διαφυγών. Ο Ισραηλίτης ανεβόα, το λύτρο διε Θεόν ημωνάσομεν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, πολύ συνεχόμενος πειρασμής προς εκαταφεύγω σωτηρίαν ελπίζητον. Ο μήτες του λόγου και παρθένε, των δυσχερών και δεινών με διάσωσον. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, παθών μεταρά τους υποσβολές πόλης αθυμίας εμπιπλώσε μου την ψυχήν. Ειρήνευσον κόρη την γαλήνη, την του Υιού και Θεού σου πανάμωμεν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σωτήρα τεκούσασε και Θεόντις οπό παρθένε, λυτρωτήνε με των δεινών. Σιγάρνην προσφεύγουν ανατείνω, και την ψυχήν και τη διάνοιαν, και νυν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Νοσούντα το σώμα και την ψυχήν επισκοπιστίας και προνοίας της παρασού, αξίως ομόνη Θεομήτων, ως αγαθή αγαθού τελοχεύτριαν. Ουρανίος αψίδος οραφούργε Κύριε και της Εκκλησίας δομήτων σήμεστερέωσον εν τη αγάπη της των εφετών η ακροτής των πιστών το στήριγμα μόνε φιλάνθρωπε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, προστασίαν και σκέπην ζωής εμείς τη θυμής εν Θεογεννήτων παρθένε, σύ με κυβέρνησον προς το λιμένα σου των αγαθών η αιτία, των πιστών το στήριγμα μόνοι πανύμνητε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, οικετεύω παρθένε των ψυχικών ταραχών και της αθυμίας την τζάλιν διασκεδάσε μου. Σιγαρθέων υπέτων αρχηγών της γαλήνης, των Χριστών εκείσας μόνοι πανάχανε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ευεργέτην τεκούσαν των καλών αιτιών της ευεργεσίας των πλούτων πάσιν ανάβλησον. Πάντα γαρδίνασεως δυνατόν ενισχύει, τον Χριστόν κοίσασα Θεό μακάριστε, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Χαλέπες αρρωστίες και νοσερίες πάθεσιν, εξεταζομένο παρθένε, σύ μη βοήθησον, τον ιάματον κάναμε λυπήσε γινωσκόν, θησαύρον πανάμω με τον αδαπάνητον. Διάσωσον από κινδύνων τους δούλους σου Θεοτόκε, ότι πάντες με τα Θεόν είσαι καταφεύγομεν, ως άρρητον δίχως και προστασίαν. Επίβλεψον εν ευμενία πανύμνητε Θεοτόκε, επί την εμιχαλεπίν του σώματος κακοσύν,
και ίασε της ψυχής μου το άγχος. Ναι, πρεσβεία θερμή και τείχος απροσμάχητον, ελέους πηγή του κόσμου καταφύγιον, εκτενώς βόμενσι Θεότο και δεσπίνα πρόθασον, και κινδύνων λύτρωσε ημάς, ημώνη ταχαίως προστατεύουσαν. Εισακικόα, Κύριε, της οικονομίας σου των μυστηριών, κατενόησα τα έργα σου και δόξασα σου τη θεότητα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, των βαθών σου των ταραχών, των κυβερνήτην τεκούσα Κύριον, και των κλειδών ακατέβρασον, των αιμόμπτεσμάτων Θεών ύμφευτε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ευπλαχνίας την αβυσσόν, επικαλουμένων της εις παρασχούμη, ή των έφλαχνων κοίσασα, και σωτήρα πάντων των υμνούντων σε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, απολαύοντες Παναγνεύτωσον των ρημάτων ευχαριστηριών, αναμελπόμεν ευημνίων, οι γεγνωσκόντες εβδεομήτωρα. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Η ελπίδα και στήριγμα και τη σωτηρία στίχος ακράδαδον, και εκτιμένης επανήμνητε, της χερίας βάσης εκλητρούμεθα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, έμπλησον αγνή ευρωσύνη στην καρδία μου, τη συνακύρα των διδούσα χαρά, της ευρωσύνης η γεννήσασα των αιτιών. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, λύτρωσε ημάς, εκκινδύνων Θεότο και αυνήν, η αιωνία αντεκούσα λύτρωσιν, και την ειρήνη την παντανούν υπερέχουσαν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, λύσον την αχλήν των δεσμάτων μου Θεόν υφέ, των φωτισμών της υλαπρότητος, η φροστεκούσα το θείον και προαιώνιον, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ήασε αγνή των βαθών μου την ασθενείαν, επισκοπή σου αξιώσασα, και την υγείαν την πρεσβεία σου παράσχουμη. Ναι, διδέησιν εχαίω προς Κύριον, και αυτόν απαγγελών μου τας θλίψεις, ότι κακόν η ψυχή μου επλήσθη, και η ζωή μου το άδει προσήγησε, και δέομαι ως Ιωνάς, εκφοράς ο Θεός με ανάγαγε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, θανάτου και της δώρας σώσεν, εαυτόν εγδεδοκός от θανάτω, την τη φοράν και θανάτων μου φύση, κατασκευήσαν παρδέν εδισόπισον, τον Κύριο σου και Υιόν, της εχθρών κακουργίας μερίσαστε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, προστάτην σε. Τη ζωής επίσταμε και φρουράν ασφάλεστα την παρθένε, των πειρασμών διαλύουσαν όχλων, και εμπειρίας δαιμόνων ελάμνουσαν, και δέομαι διαπαντός, εκθοράς των παθών ουριστήνεμε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ως τείχος
επίπεδα και ψυχών σε παντελή σωτηρίαν και πλατισμόν εν τες τρίχες η κόρη και το πόδι σου αΐ αγαλώμενα ο δέσποινα γεννήν ημάς των παθών και κινδύνων διάσωσον και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Εν κλίνην ειν ασθένων κατάκυμε και ου και στην ίασης της σαρκής μου. Αληθέων και σωτήρα του κόσμου και το λυτήρα των λόσων γήσασα σου δέω με της αγαθής εκθοράς μου σημάτων ανάστησον διάσωσον από κινδύνων τους δούλους σου Θεοτό και ότι πάντες με τα Θεόν είσαι καταφεύγομεν ως άρρητον τείχος και προστασίαν. Άχαντε η διαλόγου των λόγων ανερμηνεύτος επεσχάτων των ημερών τεκούσα δυσόπισον ως έχουσα μητρικήν παρησία. Προστασία των χριστιανών ακατέσχεται με σιτία προς τον πίτη να μετάθετε μην παρήδεις αμαρτωλών δεήσεων φωνάς αλλά προφθάσον ως αγαθή εις την βοήθειαν ημών των πιστός κραυγαζόντων σοι τάχυνον εις πρεσβείαν και σπεύσον εις ηγεσίαν η προστατεύουσα η Θεοτό και των τιμώντων σε Εκνεότητος μου πολλά πολέμη με πάθη, αλλά αυτός αντιλαβού και σώσον σωτήρ μου. Εκνεότητος μου πολλά πολέμη με πάθη, αλλά αυτός αντιλαβού και σώσον σωτήρ μου. Οι μισούντες Ιώνες χυμβείτε από του Κυρίου, ως χόρτος γαρ πυρίες απεξηραμένοι. Οι μισούντες Ιώνες χυμβείτε από του Κυρίου, ως χόρτος γαρ πυρίες απεξηραμένοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Αγίο Πνεύματι πάσα ψυχή ζωούτε και καθάρση υψούτε λαμπρίνετε την τριάδικη μονάδη ιεροκρυφίος και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Αγίο Πνεύματι αναβλύζει τα της χάριτος ρήθρα, αρδεύοντα πάσαν την κτήσιν ως ζωγονία. Μνηστήσομεν του ονόματός σου εν πάση γενεά και γενεά. Μνηστήσομεν του ονόματός σου εν πάση γενεά και γενεά. Άκουσον θύγατερ και είδε και κλείνον το ου σου και πιλάθη του λαού σου και του οίκου του πατρός σου και επιτιμήσει ο βασιλεύς του κάλου σου. Του ονόματος σου μνηστήσομεν εν πάση γενεά και γενεά.
Ναι, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Πάτερ Λόγε Πνεύμα Τριάσι ενώναδι, εξαλείψοντα πλήθη των αιμών εγκλημάτων, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τες της Θεοτόκου πρεσβείες ελεήμων, εξαλείψοντα πλήθη των αιμών εγκλημάτων. Ελεησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των εκτιρμών σου εξάλληψαν το ανόμημα μου. Μη καταπιστεύσεις με ανθρωπίνη προστασία, Παναγία Δεσποινα, αλλά δε ξεβέησι του ηγέτου σου. Θλίψεις γάρ έχει με, φέρεινου δύναμε, των δαιμόνων τα τοξεύματα, σκέπινου και κτημαίου δε που προσφύγων ο άθλιος, πάντοθεν πολεμουμένος και παραμυθίανου και χοπλίσου, Δέσποινα του κόσμου, ελπίς και προστασία των πιστών, μη μου παρήδεις την δέηση το συμφέρον πίσω. Ουδής προστρέχον επίση, κατησχημένος από σου εκπορεύεται, αγνή παρθένε Θεοτόκε, αλετείτε την χάρη και λαμβάνει τον δώρημα, προς το συμφέρον της ετήσεως. Μεταβολή των θλιβωμένων, απαλλαγή των ασθενούντων, υπάρχουσα Θεοτόκε παρθένε, σώζεν πόλην και λαόν, των πολεμουμένων η ειρήνη, των χυμαζωμένων η γαλήνη, η μόνη προστασία των πιστών. Ναι. Η έκτηση ουδέας κατά τις άντες παιδες εν Βαβυλώνη ποτέ, την πίστη της Τριάδος, τη φλόγα της χαμήλου, κατεπάτησαν ψαλώντες, ο των πατέρων ημών, Θεός ευλογητός η. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, την ημών σωτηρίαν, όσοι θέλησαν σωτερικόν νομίσαστε, εν μήτρα της Παρθενού κατόκισας τον κόσμο, ή μπροστά την ανέδειξας, ο των πατέρων ημών, Θεός ευλογητός η. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, θέλει την του ελέου, σον εγέννησας μήτερα γνηδής οπισών, Χριστίνε των τεσμάτων, ψυχήστε μορισμάτων, τους εν πίστην κραυγάζοντας, ο των πατέρων ημών, Θεός ευλογητός η. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, της άνδρων σωτηρίας και πηγήν αυδαρσίας της εκείσασαν, και πύρων ασφαλείας και θύραν μετανοίας, της κραυγάζου συνέδειξας, ο των πατέρων ημών, Θεός ευλογητός η. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σωμάτων ασθενείας και ψυχών αρρωστίας, Θεογεννήτρια των πόντων προσιόντων, τη σκέπη σου τη θεία θεραπεύειν αξίωσον, ή το σωτήρα Χριστόν ημίν αποτεκούσα.
τον βασιλέα των ουρανών ανυμνούσης, στρατιέ των αγγέλων νυμνείτε, και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, τους βοηθείας της παρασού δεωμένους, μη παρήδης παρθένε υμνούντας, και υπερυψούντας σε χωρίς αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, των ιαματών, των ταψίλες επιχέης της πίστας ηγούσης σε παρθένε, και υπερυψούσι των άφραστων σου δόκων. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τας ασθενείας μου, της ψυχής ιατρεύει και σαρκός τα σωδίνας παρθένε, ή να σε δοξάζω την και χαριτωμένη, και την και αή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, το μοιρασμόν σοι, τας προσβολάς εκδιώκεις και παντώντας εφόδος παρθένε, όθεν σε υμνούμεν εις πάντας τους αιώνας. Κύριος Θεοτόκον, σε ομολογούμεν, η διά σου σε σωσμένη παρθένε, αμήν. Συνασωμώδεις χωρίες σε μεγαλύνοντες. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ροή μου των δακρυών μη αποποιήσεις, ή των πάντως εκπροσώπου παντάκριων, αφηρικότα παρθένε, Χριστόν κύσασα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, χαράς μου την καρδία πλήρωσον παρθένε, ή της χαράς δεξαμένη το πλήρωμα, της αμαρτίας τη λύπην εξαφανίσασα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, λίμην και προστασία των συμπροσπευόντων, γενού παρθένε και τείχος ακράδαντων, καταφύγητε και σκέπην και αγαλίαμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, φωτός ουτε ακτίσει λαμπρίνον παρθένε, των ζωφέρων της αγνίας διώκουσα, τους ευσεβώς Θεοτόκον σε καταγγέλλοντας. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, κακός έως εν το πότο της ασθενείας, ταπεινωθένα παρθένε θεράπευσον, εξ αρρωστίας εις δρόση μετασκευάζουσα. Αξιόν εστίνος αληθώς, μακαρίζεις την Θεοτόκον, την αή μακάριστον και παναπομήτων, και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και ενδοξωτέρα των συγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγων τεκούσα, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν, την υψηλότεραν των ουρανών και καθαρότεραν λαμπιδώνων ηλιακών, την λυτρωσαμένη ημάς εκ της κατάρας, την δεσποινα του κόσμου ύμνης την λύσομεν, από τον πολλών
σε καταφεύγω την και χαριτωμένη, ελπίσα πεπισμένον σήμη βοήθησον. Δέσποινα και μήτηρ του λυτρωτού, δε ξεπαρακλήσεις αναξίωσον οικετών, μην αμεσιτεύσεις προς τον εχθρού τεχθέντα, ο δέσποινα του κόσμου γεννήν μεσητριάν. Ψάλλομαι προθύμωσης την οδύνη, την πανελλή το Θεοτόκο χαρμονικός, μετά του προδρόμου και πάντων των Αγίων, της όπι Θεοτόκε του δικτηρίσε ημάς. Αλλά τα γύρι των ασεβών, των μη προσκυνούντων την εικόνα σου της ευχή, την ιστορηθείς από του Αποστόλου, Λουκά ιερωτά του την οδηγήτριαν. Θέλω με τη δείξετες μαθητές, δύναμιν εξύψους και σοφίαν παραπατός, ενωρίαν ίστες, Χριστέ των Ταβορίων, και λάμψας ως δεσπότης τούτους εφώτισας. Πάσε των αγγέλων εστρατείες, πρόδρομε Κυρίου Αποστόλων ειδών, δέκας οι Αγίοι πάντες μετά της Θεοτόκου, πείσατε πρεσβείαν εις το σοφήνε ημάς. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον μας. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστητη τες αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρησον τες ανομίας ημίν. Άγιοι επίσκεψε και ίασε τες ενίας ημών. Ένε και το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιασίτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων, δώσε μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση μας πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Αμήν. Απόστολοι Parthene miti
αντιλαβού μου κερίσαι τον αιώνιον δοξάνων και σε μεσήτριαν προς τον φιλάνθρωπο Θεό μη μου ελέγξει ας πράξεις ενώπιον των αγγέλων παρακαλών σε παρθένε βοηθήσον εν τάχει Χριστόπλοκοτάτεν πήγε και δωδεκάτηχε πόλης ηλίος αλλάχτε τρώνε καθέντρα του βασιλέως ακατανοήτων